Εσύ είσαι δύο, άλλοι δύο εγώ. Εμείς παίρνουμε από εκεί μόνο. Ναι. Από εδώ πίσω και πάμε. Είναι χαλαρό, δεν θα κάνει. Κοίτα, θα σε πετύχει το θέμα ότι με τη δύναμη που θα έχεις θα φτάσει. Γιατί από εδώ μας πέτυχε να είναι χαλά. Έχεις κοίτον μας. Εδώ. Εκεί με τον Κύπριο. Με τον Ραπ. Και με τον Νικόλα. Θα πάτε δεξιά. Ναι, θα πεις τα δεξιά. Θέλω να τους προστάρουμε. Εντάξει, οι υπόλοιποι θα κάνουν την μέση και να δίνουμε καφέ. Θα κάνουμε ένα κεφάλι, θα βάλουμε ένα αυτό και μια πήγα το κεφάλι. Τι είπαμε για οικονομία μπύλιας? Άμα το χρήμα ρε, μαζί τα φάγαμε. Για όνομα του Θεού. Τώρα αυτό είναι πρόβλημα. Έλα, τραβάει η κάμερα. Δείξω. Πώς είναι το τροποποιήσει, ναι. Δεν το πάει. Αν καταφέρεις